Ο Τους έρχεται στο Ηράκλειο και θα γίνει χαμός. Ο πατέρας της από την Κρήτη. Είναι το Ηράκλειο εδώ! Θα τα καμίσουμε όλα απόψε, δεν είναι τίποτα όρθιο. Λοιπόν, χαμήλωσα με αυτό σφαιρίζει από παντού. Θέλω ένα μεγάλο χειροκρότημα για το μαγαζί και για τα σχολεία όλα. Όλους τους διοργανωτές. Ο Τους έρχεται στο Ηράκλειο και θα γίνει χαμός. Ο πατέρας της από την Κρήτη. Λίγο πιο βουνό από το Ψιλορίτη. Δευτέρα 22 Δεκεμβρίου. Έγινα πότης, έγινα πότης, έγινα πότης. Πρώτη στάση, που αλλού, Music Club 105,8 και On Air. Πίνω τον μου για να ξεχάσω το δικό της. Εκεί θα τα πει όλα. Εύχομαι πως όχι, στον Παναγιώτη και τη Σοφία. Έρχομαι να σε πάρω από το σχολείο. Στις 9 το βράδυ θα βρίσκεται στο Danza Club, ενώ στη 1 θα τον βρούμε στο Microbar. Μία μέρα και μία νύχτα γεμάτη Τους. Μην τον χάσετε. Τέλος.